Αγαπητοί κυρίες και κύριοι, χαίρετε για μια ακόμη Τρίτη μαζί και σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος γιατί έχουμε κοντά μας και να καλωσορίσουμε βέβαια τον Σταύρο Μιχαηλίδη, ο οποίος εκτός από συγχωριανός μου, τον ξέρω από πολύ μικρό, τον αγαπώ, μπορώ να πω τα καλύτερα για τη μέχρι τώρα πορεία του, ένας άνθρωπος με ανησυχίες, με αγωνίες, με προβληματισμούς, ο Σταύρος Μιχαηλίδης, ο οποίος αφού τελείωσε την καριέρα του ευσχήμως, πώς το λένε, ευδοκίμως στο λιμενικό σώμα, είναι τώρα πρόεδρος στο Ίδρυμα Μαρία Τσάκος. Ο Σταύρος Μιχαηλίδης, ο οποίος ξεκίνησε βέβαια από πολύ παλιά με καλές αρχές, τις οποίες βέβαια διατήρησε συνέχεια, έκανε μια πολύ ωραία και συγκροτημένη οικογένεια. Τα παιδιά του είναι και αυτά μια χαρά. Ο Γιώργος είναι οδοντίατρος, η Χρύσα είναι δικηγόρος και βέβαια είναι παντρεμένος με την Ιωάννα Λεμονιάδη, δασκάλα, συνταξιούχο δασκάλα, και εκτός από όλες τις άλλες περγαμηνές που έχει στο ενεργητικό του και τις οποίες θα γνωρίσουμε στη συνέχεια, καθώς σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε αυτή τη διαδρομή του Σταύρου, η οποία βέβαια συνεχίζεται. Έχω την εντύπωση, Σταύρο, ότι η διαδρομή σου δεν τελειώνει εδώ. Απλά εμείς, θέλοντας να δούμε από πιο κοντά το Σταύρο, το παρουσιάζουμε την μέχρι τώρα διαδρομή του. Έχω την εντύπωση ότι οι φιλοδοξίες σου είναι πολλές ακόμα, θεμιτές, και μπορούν να συνεχιστούν όσα χρόνια ζεις, διότι είσαι ένας άνθρωπος ενεργός. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν το βάζει κάτω, είσαι ένας άνθρωπος που θέλει να είσαι μέσα σε όλα και είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό και είναι και θεμιτό, όπως είπα. Και εκτός των άλλων, ο Σταύρος Μιχαηλίδης και συγγραφέας, έτσι. Πριν από αρκετά χρόνια, το 2002, κατάφερε και συγκέντρωσε μέσα σε ένα βιβλίο τις εμπειρίες κάποιων ναυτικών. Η συνέχεια του ταξιδιού ήταν ο τίτλος του βιβλίου, στιγμές από τη θαλασσινή ζωή των χίων ναυτικών. Στη συνέχεια έγραψε για το Σταύρο Λιβανό και τη χιώτικη ναυτιλιακή παράδοση στην κορυφή της παγκόσμιας ναυτιλίας το 2004. Ένα από τα βιβλία τα οποία πραγματικά είναι ένα άλμπουμ το οποίο πραγματικά αποτελεί κόσμημα για τα χιακά γράμματα αλλά και για τη χιακή ναυτιλία. Ήταν οι σχολές εμπορικού ναυτικού της Χίου, η σχολή μηχανικών, η αντίστοιχη των ραδιοτηλεγραφητών, η οποία βέβαια καταργήθηκε πολύ γρήγορα, και η σχολή βέβαια πλοιάρχων των Ινουσών, ένα άλμπουμ το οποίο περιέχει και πάρα πολλές φωτογραφίες αλλά και την ιστορία αυτών των σχολών. Και τώρα τελευταία μαζί με την Ιωάννα εξέδωσε ένα άλλο βιβλίο που αναφέρεται στο Δημοτικό Σχολείο Αθημιανών, πώς αναγέρθηκε αυτό το σχολείο μέσα από το αρχείο, με στοιχεία από το αρχείο του δασκάλου Δημητρίου Ιωάννη Σκανδάλη. Σταύρο, να σας καλωσορίσουμε στην εκπομπή μας. Πραγματικά χαίρομαι ιδιαίτερα, όπως είπα και στην αρχή, έχεις ακόμα πολλά χρόνια μπροστά σου να προσφέρεις σε αυτόν τον τόπο και προσφέρεις από όποια θέση και αν βρεθείς, και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Και βέβαια μια πρώτη ερώτηση είναι αν νοσταλγείς καθόλου έτσι το λιμενικό, μιας και ξεμπαρκάρισες από το λιμενικό σώμα πριν από το 2010. Είναι κοντά... πριν 4 χρόνια. Κλείσαμε 3 χρόνια το καλοκαίρι και μπαίναμε στα 4. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω πολύ που μου κάνατε την τιμή. Και δεν είπα επίσης ότι κάναμε και μαζί ένα μπάρκο, έτσι. Κάναμε και μαζί ένα μπάρκο. Θα το πω εγώ. Πραγματικά αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή που αποφάσισες, Δημήτρη, μιλάμε στον Νικό, να κάνουμε μαζί αυτή την εκπομπή που πιστεύω στο τέλος να τη βρουν και ενδιαφέρουσα οι τηλεθεατές σου. Γιατί έχεις κάνει εξαίρετες εκπομπές, έχεις σώσει πραγματικά φυσιογνωμίες που πέρασαν από τον τόπο μας με μεγάλη προσφορά και πάντοτε έβλεπα όσες φορές κατάφερα αυτή την εκπομπή με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θέλω να πω πέραν τούτου ότι πραγματικά αισθάνομαι και μια συγκίνηση που βρίσκομαι μαζί σου και θα παθανατιστούν κάποιες στιγμές, πολλές από τις οποίες ως συγχωριανοί αλλά και ως φίλοι τόσα χρόνια έχουμε ζήσει έντονα από κοινού, και μια από αυτές τις φάσεις είναι φυσικά και το βαπόρι που βρεθήκαμε να δουλεύουμε και δύο. Εσύ ως ραδιοτηλεγραφητής, νέο παιδί, και εγώ τα ίδια ως στο ξεκίνημα της ναυτικής μου καριέρας τότε σαν μηχανικός στο Island Mariner του Γιώργη Λιβανού, δηλαδή της εταιρείας στην ουσία του Μιχάλη Λιβανού, που κατά σύμπτωση με την ιδιότητα που έχω τώρα του Γενικού Διευθυντή του Ιδρύματος
στεγάζομαι στο σπίτι του. Στεγάζεται το ίδρυμα στο σπίτι του, είναι Λιβανούδικο. Αλλά τελειώνοντας αυτή την πρώτη απάντηση στο ξεκίνημα της εκπομπής, θέλω να πω, δεν σου κάνω εγώ συνέντευξη, αλλά θα το πω ότι στους τηλεθεατές μας, ότι ο Δημήτρης ο Φρεζούλης ήταν από τους ανθρώπους που παρατηρούσα με την καλή έννοια πάντοτε στο χωριό μας στα Θυμιανά, διότι ήταν χρόνια μπροστά από την ηλικία του και από τους συμμαθητές του. Ό,τι αποφάσισες ήταν πραγματικά κάτι που κράτησε στον χρόνο. Ο καθένας όπως μπορεί, νομίζω ότι προσφέρει ό,τι είναι δυνατόν έτσι για το γενικότερο σύνολο και το γενικότερο καλό. Κοίταξε, είχες και θα με συγχωρήσω. Να σταματήσουμε τώρα τα φλιναφήματα. Με εντυπωσίαζε πάντοτε ότι είχες μία ερωπή, μία έφεση στα γράμματα τα οποία τα κυνηγούσες. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, η αλήθεια είναι Εδώ αυτή. θέλω να σταματήσω να τα πούμε στη συνέχεια. Ναι, και ίσως θα πρέπει να πω ότι ο Σταύρος ο Μιχαηλίδης, τώρα βέβαια πολλά λέω πάλι, αλλά εν πάση περιπτώσει έχω την εντύπωση ότι είναι απαραίτητο να το πω αυτό. Τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς του δεν τους είχε μόνο τώρα τελευταία. Νομίζω ότι επειδή ακριβώς εκείνα τα χρόνια της νεότητος Σταύρο είχες άμεση σχέση με ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφερόταν για τα κοινά στα Θυμιανά και τους θυμάμαι βέβαια πάρα πολύ καλά όπως σε εμάς και εσύ, αυτή ήταν και η αφορμή οι άνθρωποι στη συνέχεια να συνεχίσεις να έχεις αυτό το ενδιαφέρον για τα κοινά και εν πάση περιπτώσει να εκφράζεις προβληματισμούς και απόψεις και πολλές φορές να τα λες και ντόμπρα και σταράτα, έτσι. Διότι κακά τα ψέματα η αλήθεια είναι ότι κάποιες φορές θέλοντας να χαϊδέψουμε αυτιά, κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις ή εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, νοσταλγείς καθόλου το λιμενικό? Κοίταξε, τη στολή, λιμενικό... την εξουσία αν θέλεις. Είχες μια εξουσία. Με έβαλες, μου έδωσες πραγματικά, μου δίνεις μια αφορμή να πω κάτι πολύ σημαντικό, που το λέω πολύ συχνά. Καταρχήν να πω ότι το νοσταλγώ το λιμενικό υπό την έννοια ότι τελείωσα στην καλύτερη μου ώρα, λίγο απότομα, την πορεία μου στο λιμενικό σώμα. Γιατί? Διότι θυμάσαι ότι με τις εκλογές του 9 και την κυβέρνηση του Γιώργου Παπαντρέου πήγε να καινοτομήσει και ήθελε να διέλυσε στην ουσία για 1-2 χρόνια το Υπουργείο Ναυτιλίας όπως το γνωρίζαμε. Και εγώ όντας μεγαλωμένος σε ένα Υπουργείο που ασχολιόταν, επικεντρωμένο ήταν, η δουλειά μου αυτή ήταν τόσα χρόνια, να ασχολούμαι με τη θάλασσα και τους ναυτικούς και την ναυτιλία, ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος μας είπε γεννόσαστε αστιφύλακες. Δεν έχω τίποτα με τους αστιφύλακες, είναι μια τάξη εργαζομένων που πολύ χρήσιμη και χωρίς αυτά, όπως και άλλα πράγματα στη ζωή μας, η κοινωνία δεν λειτουργεί όπως πρέπει. Αλλά δεν ήμουν εγώ αστυνομικός. Και αφού είδαμε ότι ό,τι και να λέγαμε, ότι το Υπουργείο Ναυτιλίας είναι συνυφασμένο με την ναυτιλία και τη θάλασσα και τους ναυτικούς, δεν το καταλαβαίνανε, ένα ωραίο πρωί, πραγματικά ξάφνιασα τους πάντες, όταν πήγα στον αρχηγό και του είπα μέχρι εδώ, πάρε την παράτησή μου, εγώ σηκώνομαι και φεύγω. Δηλαδή ήταν συνειδητή επιλογή σου να φύγεις επειδή ακριβώς θεώρησες, έκρινες ότι οι αλλαγές που γίνανε δεν θα ήταν για το καλό. Δεν ήταν αυτό που είχα ζήσει εγώ. Αυτό που ήθελες εσύ. Ναι, εγώ δηλαδή δεν ήσουν από εκείνους οι οποίοι γυρεύανε την ευκαιρία να την κοπανίσουν να φύγουν συμπληρώνοντας κάποια χρόνια κτλ. Σου άρεσε το αντικείμενο, σου άρεσε όλη αυτή η θητεία σου στο λιμενικό, εν πάση περιπτώσει, κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι. Ότι στην αρχή της κουβέντας μας είπα ότι εγώ ήμουν αξιωματικός του εμπορικού ναυτικού. Βεβαίως, πάντοτε ήταν στραμμένο ένα κατά του αδερφού μου που είχε πάει σχολή δοκίμων και έγινε ο Ηλίας και έγινε αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού. Αυτό με εντυπωσίασε ως παιδί. Και άρχισα να ψάχνω αυτή τη σχολή δοκίμων. Και είδα ότι από το εμπορικό ναυτικό μπορείς να με εξετάσεις να μπεις στη σχολή δοκίμων για αξιωματικός του λιμενικού. Και αυτό αποφάσισα. Αλλά δεν θα το βάζα ποτέ αν το λιμενικό σώμα, αν αυτή η δουλειά δεν είχε σχέση με τη θάλασσα. Λοιπόν, και έτσι πήγα. Ξεκίνησα λοιπόν την καριέρα μου στο λιμενικό σώμα, αρχικά στα σκάφη του λιμενικού σώματος και πολύ γρήγορα με τράβηξαν έξω στο κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιά. Από εκεί ξεκίνησε ουσιαστικά η λιμενική πορεία. Αυτά θα τα πούμε αργότερα. Θέλω όμως να κλείσω σε αυτή τη στιγμή